Καλημέρα φίλοι μου! Είμαστε πάλι εδώ στο κανάλι μου Cooking with Helen. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου για να παρακολουθείτε όλα μου τα βιντεάκια. Σήμερα θα φτιάξω μια από τις χριστουγεννιάτικες συνταγές που είχα κάνει στο γιορτινό τραπέζι, πατάτες baby με μπέικον και κασέρι στο φούρνο. Η μόνη διαφορά που έχει είναι ότι οι πατάτες μας είναι ευρασμένες. Έχω πάρει ένα διχτάκι πατάτες baby, τις οποίες τις έβρασα σε αρκετό νερό, αλατισμένο, αρκετά αλατισμένο, μαζί με τη φλούδα τους, αφού φυσικά τις πλέναμε, τις καθαρίσαμε. Έτσι πως είναι τώρα βρασμένες, και για να σας δείξω αρκετά βρασμένες, δηλαδή το μαχαίρι να μπαίνει άνετα μέσα στη πατάτα, τόσο καλά βρασμένες, θα τις ψήσουμε στο φούρνο. Θα πάρουμε ένα ταψάκι. Θα τις βάλουμε όλες στο ταψί και θα πάρουμε αυτό το εργαλείο που είναι για να λιώσουμε τις πατάτες και κάθε μία πατάτα θέλουμε να σπάσει, να γίνει έτσι. Είναι πολύ καλά βρασμένη και έτσι κατευθείαν, να, θα σπάσουμε όλες τις πατάτες μας στο ταψάκι. Έχουμε σπάσει όλες τις πατάτες μας, έχουν απλώσει στο ταψάκι μας και τώρα θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι, το ελαιόλαδο στο τέλος. Έχω κόψει σε μικρά κομματάκια το μπέικον. Το βάλουμε σε όλες τις πατάτες από πάνω. Κασέρι τριμμένο. Μπορείτε να βάλετε κάθε είδους κασέρι που θέλετε. Έχω βάλει έμενταλ και γκούντα. Μπορείτε και κεφαλοκραβιέρα, κεφαλοτήρι, ό,τι αλμυρό. Απλά να έχετε υπόψη σας ότι όσο πιο αλμυρό είναι το κασέρι σας, να μην βάλετε τόσο πολύ αλάτι. Το βάζουμε σε όλες τις πατάτες από πάνω. Ωραία. Και τώρα θα βάλουμε ελαιόλαδο. Δεν θα προσθέσουμε καθόλου νεράκι. Δεν χρειάζεται. Οι πατάτες είναι βρασμένες. Εμείς το μόνο που θέλουμε είναι να τις ψήσουμε. Θα ανάψουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς, σε προθερμασμένο φούρνο. Πάνω κάτω, και προς το τέλος του ψησίματος μπορείτε να το βάλετε λίγο στον αέρα ή στο γκριλ, έτσι να ξεροψηθούν. Για περίπου 45 με 50 λεπτάκια, θα το δείτε κιόλας, όχι πολύ δυνατό φούρνο για να μην αρπάξουν από πάνω, να μην καούνε. Η πατάτα θα γίνει λουκούμι, γιατί είναι βρασμένη, λιώνουν και τα κασέρια και το μπέικον, τι άλλο θέλουμε άλλωστε, θα γίνουν τέλειες. Πάμε να τις ψήσουμε. Η ώρα έχει περάσει, οι πατάτες μας έχουν ψηθεί, πάμε να τις δούμε μαζί. Δεν ξέρω κιόλας αν ακούγεται, ακόμα βράζουνε. Τώρα τι μπορώ εγώ να περιγράψω σε αυτό το βίντεο. Πώς να σας περιγράψω βασικά, πώς να σας δώσω να καταλάβετε το πόσο ωραία μυρίζει. Την υφή της πατάτας θα προσπαθήσω να σας την περιγράψω, αλλά πρέπει να το δοκιμάσετε μόνοι σας. Αυτή τη στιγμή και είναι πάρα πολύ, θα βγάλουμε μερικές, να τις βάλουμε λίγο εδώ δίπλα για να τις δοκιμάσω.
Κοιτάξτε. Θα φέρουμε αυτό από εδώ. Το ταψάκι να το πάμε δίπλα. Λοιπόν, και είμαστε εδώ πέρα. Μυρίζει φοβερά. Έχουν ψηθεί, έχουν λιώσει. Πραγματικά θέλω να σας δείξω μόνο. Εδώ πέρα. Κοιτάξτε η πατάτα. Κοιτάξτε. Πώς έχει λιώσει η πατάτα. Έχει γίνει λουκούμι. Καλά το μπέικον και το κασέρι, τι να πούμε, δηλαδή δεν έχει να εξηγήσω κάτι παραπάνω. Απλά να τη δοκιμάσετε. Να τη δοκιμάσω και εγώ τώρα. Λιώνει στο στόμα. Ζεματάει. Κάθε φορά όμως, κάθε φορά και εγώ δεν υπάρχει. Δεν πειράζει. Πρέπει να τη δοκιμάσετε. Θέλω να τη δοκιμάσετε και να μου γράψετε στα σχόλια τις εντυπώσεις σας και αν σας άρεσε να τη δοκιμάσει η οικογένειά σας, να τη κάνετε στους καλεσμένους σας, θα εντυπωσιαστούν σίγουρα. Βραστοψητές πατάτες. Θα σας τις δείξω και σαν βραστοτηγανιτές. Εκεί να δείτε τι κρούστα τραγανή γίνεται απ' έξω η πατάτα και πόσο από μέσα είναι τόσο πολύ λιωμένη. Ακούστε με και κάντε αυτή τη τόσο γρήγορη και οικονομική συνταγή με 3 υλικά, με πατάτες, μπέικον και κασέρια. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου για να παρακολουθείτε όλες μου τις συνταγές. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη και τα σχόλιά σας. Γεια σας!